λοιπόν και στον κύριο Νίκο Πράσο, υποψήφιο δήμαρχο Χαλανδρίου. Μένω στο Χαλάνδρι, λοιπόν, λέγεται ο συνδυασμός σας. Μια ωραιότατη περιοχή, ζωηρή, ζωντανή, νεανική. Έχετε απ' όλα εκεί. Τι άλλο θα κάνετε, τι θα φέρετε, τι αλλαγές θα φέρετε? Καταρχάς, ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Θέλω να πω ότι με τα αυτοδιοικητικά ασχολούμαι σχεδόν 10 χρόνια. Έχω περάσει από όλες τις νευραλγικές θέσεις του Δήμου και τα νομικά πρόσωπα, ιατρία, ΚΑΠΗ, παιδική σταθμή, πολιτιστικά. Και τώρα είμαι εν ενεργεία αντιπρόεδρος στην ανώνυμη εταιρεία που έχει ο Δήμος και εντεταλμένος σύμβουλος πολιτισμού. Στο Χαλάνδρι έχουμε αρκετά προβλήματα, αλλά έχουμε ξεχωρίσει τα μικρά και τα μεγάλα, όπως λέμε. Που πολλές φορές τα μικρά κάνουν τα μεγάλα. Και στις δεσμεύσεις μας έχουμε αυτές που λέμε τις πρώτες 100 μέρες που μπορούν να γίνουν. Γιατί υπάρχουν πραγματικά προβλήματα που θέλουν άμεση λύση για να είναι βιώσιμη η καθημερινότητα στο Χαλάνδρι μας. Όπως παράδειγμα, και εσείς θα το έχετε βιώσει αν έχετε έρθει ή αν έχετε καλέσει κάποιον, ποιο πρόβλημα σας λένε πρώτο στο Χαλάνδρι, αν θέλετε να το επισκεφτείτε? Εγώ, για να πω την ειλικρινή μου προσωπική άποψη, το πάρκινγκ. Ακριβώς. Είδατε που βγαίνει από μόνο του. Πού να παρκάρω, σας λένε στο Χαλάνδρι. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Να έρθουμε, θέλουμε να έρθουμε, αλλά πού να Γιατί παρκάρουμε? όλα τα έχουμε ωραία, αλλά δεν έχετε πού να παρκάρετε. Σε αυτό λοιπόν, στις πρώτες 100 μέρες έχουμε σχεδιασμό. Υπάρχει κεντρικό οικόπεδο που είναι μέσα στο κέντρο του Χαλανδρίου, όπου τα τελευταία 9 χρόνια από την υπάρχουσα διοίκηση χρησιμοποιείται για μπάζα και υλικά και να παρκάρει αυτοκίνητα. Μπορεί να καθαριστεί, άμεσα να παραδοθεί και μετά. Πόσες θέσεις πάρκινγκ εξασφαλίζονται γύρω στις 400. Πολλές. Και αν τις βάλουμε που θα γίνονται εναλλαγές, σίγουρα μπορούν να φτάσουν 1000 την ημέρα και παραπάνω, αν είναι 24ωρο. Με μια σωστή αξιοποίηση, ναι, όλο αυτό μπορεί να. Πέρα από αυτά, υπάρχουν και άλλα προβλήματα που πρέπει να λυθούν τις πρώτες 100 μέρες που τα έχουμε βάλει σαν στόχο. Όπως είναι, παράδειγμα, έχουμε το θλιβερό προνόμιο, θα έλεγα, να έχουμε 5 σταθμούς μετρό περιμετρικά της πόλης μας. Ακόμα έχω και τον συνάδελφο εδώ δίπλα μου της Αγίας Παρασκευής. Το μετρό Αγίας Παρασκευής πατάει πάνω στα διοικητικά όρια του Χαλανδρίου. Είναι φοβερή πρωτοτυπία. Του Χολαργού το ίδιο. Μην τσακωθείτε τώρα. Όχι, μα δεν είναι για να τσακωθούμε. Είναι ότι δεν υπάρχει σωστή διασύνδεση. Αν κάποιος θέλει λοιπόν να έρθει στο κέντρο του Χαλανδρίου, δεν υπάρχει σωστή διασύνδεση. Εμάς στις πρώτες 100 μέρες στα σχέδιά μας είναι να υπάρχει το λεγόμενο bus one stop με κυκλική κίνηση. Δηλαδή να υπάρχει ένα λεωφοριάκι το οποίο χωρίς στάση να μας παίρνει από το σταθμό και να πηγαίνει κατευθείαν στο κέντρο του Χαλανδρίου και να γυρίζει πίσω. Υπάρχουν επίσης και ένα άλλο πρόβλημα το οποίο και αυτό είναι πρωτόγνωρο. Το ξέρετε ότι δεν έχουμε βασικά πλατεία. Πλατεία τι εννοούμε σε μια πόλη? Που να μπορεί να τρέξει ένα παιδί, να κάνει ένα ποδήλατο, να περπατήσει ελεύθερα. Ουσιαστικά εμείς πλατεία δεν έχουμε, γιατί την τέμνει μια οδός που είναι μέσα στη μέση και περνάνε τα αυτοκίνητα. Στις πρώτες 100 μέρες θα πάρουμε απόφαση ότι τουλάχιστον πιλωτικά για τις Δευτέρα απόγευμα, Τετάρτη απόγευμα και Σαββατοκύριακα αυτό θα κλείνει και θα είναι ελεύθερο για το κοινό. Πολύ φιλόδοξα σχέδια, και τα λέω φιλόδοξα υπό την έννοια ότι θα λύσουν προβλήματα. Υπό αυτή την έννοια, οπότε σας εύχομαι πολύ καλή επιτυχία και σε εσάς. Μακάρι να πάνε όλα όπως θα έχετε κατά νου και να τα κάνετε και πράξη για τον κόσμο. Να πω και κάτι τελευταίο που ήθελα, αλλά είμαστε λίγο μακριά, για το πρόγραμμα που είπατε πριν λίγο. Εμείς χαλάσαμε όσο γινόταν λιγότερο χαρτί. Και το πρόγραμμά μας το έχουμε όλο εδώ, σε αυτό εδώ το μπρελόκ, το οποίο το σκανάρει. Έχετε δηλαδή και οικολογική συνείδηση. Ναι, πάντα, και το περίπτερό μας έχει dogs-friendly γωνία. Που έρχονται οι πολίτες, πίνει νεράκι το τετράποδος φίλος, αν θέλει κάθεται. Πρέπει όλοι να έχουμε αυτές τις ευαισθησίες και να τις έχουμε ουσιαστικά.